Μιλάς με μια φίλη από το εξωτερικό στο διαδίκτυο, αλλά δεν ξέρεις καλά τη γλώσσα της, με αποτέλεσμα να μην μπορείτε να συνεννοηθείτε. Σήμερα θα σου δείξω ένα τρομερό πληκτρολόγιο, το οποίο μεταφράζει σε οποιαδήποτε γλώσσα θέλεις επί τόπου. Πάμε να σου δείξω. Ανοίγεις το Play Store και κατεβάζεις την εφαρμογή Microsoft SwiftKey. Πατάς μετάβαση στις ρυθμίσεις και ενεργοποιείς το πληκτρολόγιο. Στη συνέχεια ανοίγεις μια οποιαδήποτε εφαρμογή, εμφανίζεται το νέο πληκτρολόγιο, πατάς το μεσαίο κουμπάκι και αρχίζεις να πληκτρολογείς για παράδειγμα στα ελληνικά και ακριβώς από πάνω θα εμφανίζεται η μετάφραση στα αγγλικά. Έτσι θα έχεις μετάφραση σε οποιαδήποτε γλώσσα θέλεις. Ένας γρήγορος φορτιστής αυτοκινήτου είναι πάρα πολύ χρήσιμος. Αυτός εδώ είναι 95W, οπότε φορτίζει το κινητό σου τηλέφωνο μέσα σε 20 λεπτά. Αυτό το φορτιστή μπορείς να το βρεις Κεφαληνία 49 στην Κυψέλη ή στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα www.iandroid.gr.